πεύκα δίπλα στις στάνες, όταν ακούσεις καμπάνες, έλα ξανά να μας βρεις. Είμαστε απ' το σώμα σου, τα μέλη σου, η πνοή απ' την αναπνοή σου, οι κλιματαριές απ' το αμπέλι σου, εικόνα η δική σου. Κι όσοι απ' τους ανθρώπους δεν σε πίστεψαν, κι όσοι απ' τους ανθρώπους σε προδώσαν, είναι σαν τους σπόρους που δεν φύτρωσαν και σαν γονιγοί νεκρώσαν. Είσαι η αγάπη που τον κόσμο αγκαλιάζει, κι αυτά που δεν ξέρουμε, κι αυτά που δεν είδαμε, κι αυτά που πρόκειται να δούμε, κι αυτά που δεν ξέρουμε, κι αυτά που δεν είδαμε, κι αυτά που πρόκειται να δούμε. Έχω μάθει απ' των ανθρώπων τις βρίσκες κι από τις βλαστήμιες των εχθρών σου, ένοχος σε όλες σου τις εποχές, καταδικός του κόσμου. Κι όταν σε σταυρώνανε στο Γολγοθά, προς τα εκούσια σου πάθη, ράγισαν οι πέτρες και τα σύννεφα κι ανοίχτηκαν οι τάφοι. Είσαι η αγάπη που τον κόσμο αγκαλιάζει, κι αυτά που δεν ξέρουμε, κι αυτά που δεν είδαμε, κι αυτά που πρόκειται να δούμε, κι αυτά που δεν ξέρουμε, κι αυτά που δεν είδαμε, κι αυτά που πρόκειται να δούμε. Με το 2, με το 3, πάμε! Η μάχη που όλοι περιμέναμε. Πω, η μάχη που όλοι περιμέναμε. Σιξάκο εναντίον Κάζι. Ή αλλιώς το κτίριος της Ημερίας εναντίον του κτίριου της Στέφας. Η εποχή των παγετώνων. Ο δεινόσαυρος εναντίον του τερατόσαυρου. Ο γροτόσαυρος εναντίον του κτηνόσαυρου. Πω. Ήδη έχουμε αρχίσει οι δύο. Ήδη χείρεται τον λόγο και τις δύο παιδιές. Ήδη και οι δύο έχουν ζωστεί πάρα πολύ άσχημα. Πω. Το τέρας της Κασπίας δεν είναι τίποτα. Δεν γίνεται καθόλου να μας Κασπίας. Αλλιώτικα στέκια υπαρχιώτικα βρε, ώσπου η σύναξη σταθεί, σαν χωριό αυτόνομο να ξεδιπλωθεί.
μέχρι τα ουράνια σώματα με πομπούς και με κεραίες. Φτιάχνουν οι Έλληνες κυκλώματα κι ιστορία οι παρέες. Κάνει ο Γιώργος στην αρχή, είμαστε δεν είμαστε τίποτα δεν είμαστε βρε. Κι ο Γιαννάκης τραγούδι, άμα είναι όλα άγραφα κάτι θα βγει. Και στις νύχτας στο λαμπάδιασμα να κι ο Άλκης ο μικρός μας, για να σμίξει παλιές κι αναμένες τροχές με το ροκ του μέλλοντος μας. Ο ουρανός είναι φωτιές, άνεμο μπαζώματα, σπίθες και κυκλώματα βρε. Και παρέες λαμπέρες, το καθρέφτισμά τους στις ακρογιαλιές. Κι είτε με τις αρχαιότητες είτε με ορθοδοξία των Ελλήνων οι κοινότητες φτιάχνουν άλλου γαλαξία. Να κι ο Μπάμπης που έχει βγει, κι η Λιδία βλέπετε που όλο εκείνη βλέπετε βρε. Κι ο Αχιλλέας με τη ζωή προς την Πολαρόη την του γελαστή. Τότε η Έλενα η χορεύτρια σκύβει στη μεριά του Τάσου και με μάτια κλειστά τραβούν αγκαλιά εθνική Ελλάδος γεια σου. Τι να φταίει η Βουλή, τι να φταίνει εκπρόσωποι, έρημοι κι απρόσωποι βρε. Αν πονάει κεφάλι, φταίει η απρόσωπη αγάπη που έχει βρει. Μα η δικιά μας έχει όνομα, έχει σώμα και θρησκεία και παππού σε μέρη αυτόνομα μέσα στη τουρκοκρατία. Να μας έχει ο Θεός γέρους, πάντα να ανταμώνουμε και να ξεφαντώνουμε με χορούς κυκλωτικούς κι άλλο τόσο ελεύθερους από ποταμούς. Και στις νύχτας στο λαμπάδιασμα να πυκνώνει ο δεσμός μας και να σμίγει παλιές κι αναμένες τροχές με το ροκ του μέλλοντος μας. Ήτανε ο Άγιος Πανάγης, ήτανε ο Άγιος Πανάγης που ελεού, ούσε τους στόχους που ελεού, ούσε τους στόχους, ωε, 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 ωε. Εδώ στο χώρο, πάνω από το μοναστήρι, αναζητούμε με τον Θεό, τον Θεό. Μακεδόνο πουλά μικρά κόρες, λέγε χαρείτε. Θα σε πάρω με παπά και με κουμπά. Ιωάννη θαυμαστό έχουμε για οδηγό, στη μικρή μας τη σκηνή Χρυσοστόμου τη μορφή. Ζήσε μαζί μας κατά τον ίδιο ουρανό, στην ίδια στεγή, στην ίδια πολιτεία, με όλα τα ηλία, τη λογοσία, πλησίο φως θα αναδειχθεί. Είμαστε υπάκου ισότη καμπή, oh hey Perry, oh hey Perry. Σαν πάμα, σαν ζαπτέρι, σαν ασπίδα, τι έκρες όσοι στείνει το εικόνιο, αρθρίζουμε ένα δάκρυ, μια ελπίδα, πως της πατρίδας νόμος παραμένει το αιώνιο. Εκείνο που με τρώει, εκείνο που με σώζει, είναι που ονειρεύομαι σαν τον Καραγκιόζη. Φίλους και εχθρούς στις φρικτές μου πλάτες, όμορφα να σήκωνα σαν να ήταν επιβάτες. Λευκό μου σεντονάκι, λάμπα μου τρελή, ποια αγάπη θα μας φυσάει. Βάλε στη σκιά σου τούτο το παιδί που δεν
Ώρες γλιστρούν λόγια και εικόνες, κάρα σκουπιδιάρικα φεύγουν οι χειμώνες. Αν δεν τρέπεσαι να κάθισες πίσω, έλα στην παράσταση να σε γιουχαρίσω. Λευκό μου σεντονάκι, λάμπα μου τρελή, ποια αγάπη τάχα μας φυσάει. Βάλε στη σκιά σου τούτο το παιδί, που δεν έχει απόψε που να πάει, που να πάρει. Τι θέλεις πάλι? Το φεγγάρι είναι αλήθεια φτιαγμένο από τυρί. Παιδί μου, πήγαινε και διάβασε την Αγία Γραφή. Εκεί θα βρεις όλες τις απαντήσεις που ζητάς. Ναι, μπαμπά, εντάξει μπαμπά, γεια σου μπαμπά, ευχαριστώ μπαμπά. Πατέρα, το φεγγάρι δεν είναι φτιαγμένο από τυρί. Πώς το κατάλαβες, παιδί μου? Άκου. Το φεγγάρι φτιάχτηκε την 4η μέρα της δημιουργίας, ενώ οι αγελάδες την 6η. Κατασκήνωση παρέα και του χρόνου θα είναι ωραία. Κατασκήνωση. Χρόνια έφυγα σβήσαν και πάνε, πίσω ξανά που κοιτάνε, μέσα στη μνήμη μόνο θα ζω. Στιγμές, ανάψες κατασκήνωτικές διαδρομές,